Δεν πάβει να μου κάνει εντύπωση που πολλοί από εσάς ζείτε ακόμα στο 2004. Κάνετε μία μυϊκή ομάδα νηφορά, στήθος Δευτέρα, Τρίτη πόδια. Ούτε σε 1.000.000 χρόνια δεν θα χτίσετε εμείς. Γι' αυτό μου στέλνετε και το σώμα σας είναι πιο χαλαρό και πλαδαρό από 13χρονα κοριτσάκια. Δηλαδή, τι θα περιμένεις αυτή την εβδομάδα μέχρι την άλλη για να κάνεις την ίδια μυϊκή ομάδα? Όχι. Είναι ξεπερασμένο το να κάνεις μία μυϊκή ομάδα μια φορά την εβδομάδα. Πρέπει να κάνεις δύο. Μπορείς να το κάνεις και χωρίς να ζεις στο γυμναστήριο. Υπάρχει το full body, παιδιά. Δεν είναι κάτι τρελό και μαγικό. Πολυαρθρικές ασκήσεις, όλες οι μυϊκές ομάδες, με λιγότερες ασκήσεις, λιγότερο χρόνο, λιγότερες φορές στο γυμναστήριο, θα έχεις περισσότερο αποτέλεσμα. Γιατί κινητοποιείς τη μυϊκή πρωτενσύνθεση 2 φορές την εβδομάδα. Άσε τα bro splits, άσε τις ανοησίες, άσε τα push pull legs, δεν ξέρω εγώ τι, σκουπίδια. Ξεκίνα full body, ξεκίνα να προοδεύεις οπονητικά, να κάνεις ρεκόρ σε 2 σκληρές, 3 άντε προπονήσεις την εβδομάδα. 2, για 3 δεν μένετε σταθεροί για 3 και θα με θυμηθείς. Τότε ίσως τελικά χτίσει μυϊκή μάζα.